Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας υποδεχόμαστε στη θεατρική παράσταση που έγραψε τους στίχους και τα κείμενα ο Ιάκωβος Καμπανέλης και τη μουσική ο Σταύρος Κοκάκος με το τίτλο «Το μεγάλο μας τσίρκο». Η σύγχρονη πολιτική και οικονομική μας κατάσταση. Είναι ένα έργο που ανέβηκε στα 1973 μεσούσης της δικτατορίας και είχε πολύ μεγάλη επιτυχία από το θίασο της Τζένης Καρέζης και του Σταύρου και του Κώστα Καζάκου. Είναι μια ματιά στη νεότερη ελληνική ιστορία με σκηνές άλλοτε σατυρικές, άλλοτε στοχαστικές και δραματικές, αλλά πάντοτε αιχμηρές. Από τον ερχομό του Όθωνα στην Επανάσταση του 1843, στον πόλεμο του 1897, από τον Ελευθέριο Βενιζέλο στη Μικρασιατική καταστροφή, ως την κατοχή και από την κατοχή στη δικτατορία του Παπαδόπουλου και του Πολυτεχνείου. Αυτά τα κομμάτια της δικτατορίας του Παπαδόπουλου και του Πολυτεχνείου τα έπαιξε η Καρέζη και ο Καζάκος σε μια δεύτερη βερσιόν του έργου μετά στη μεταπολίτευση. Δεν τα έπαιξαν μεσούς της δικτατορίας, αλλά πολύ αργότερα, μετά από 7 χρόνια. Το μεγάλο μας τσίρκο είναι ένα επίκαιρο έργο, επιβάλλεται με την υπερήφανη αγνότητά του, είναι ένα κήρυγμα ελευθερίας και του αδιαπραγμάτευτου λαϊκού δικαίου. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας, να αφήσετε το χειροκρότημα για το τέλος, γιατί το έργο αποτελείται από μικρά επεισόδια που έχουν μία ροή μεταξύ τους. Και κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σύλλογο Διδασκόντων του Γυμνασίου Λυκειακών Τάξεων Σημάντρων, τον διευθυντή μας, τον κύριο Λαγό, Γεώργιο, την υποδιευθύντριά μας, την κυρία Πίτο Αναστασία, την κυρία Φωτιάδου Ανδρονίκη, τη μουσικό μας, την Ζωή. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, από τον μπροστά μου τον κύριο Βαγιάννη, και τις κυρίες του Συλλόγου που φρόντισαν για τις κουρτίνες και για τη μεταφορά της σκηνής από εκείνο το σημείο σε αυτό που είναι πολύ πιο λειτουργική σκηνή εδώ, και μάλιστα δύο κυρίους, τον κύριο Μαραγκό Απόστολο και τον κύριο Κοσμά Μαραγκό και Απόστολο Ποντικέρη. Μάλιστα. Αυτούς τους δύο κυρίους, οι οποίοι βοήθησαν πάρα πολύ. Επίσης, τον κύριο Μοσχόπουλο Αλέξανδρο, που φρόντισε για τα αθλητικά μας, τον ξέχασα. Όλους. Και τους γονείς των παιδιών που άφηναν τα παιδιά τους να έρχονται στις πρόβες. Ξέρετε, οι πρόβες κράτησαν ακριβώς σήμερα, συμπληρώνουμε 2 μήνες πρόβες. Είναι ένα έργο το οποίο δουλεύτηκε από τα παιδιά, το αγκάλιασαν με ενθουσιασμό και πολύ αγάπη και ελπίζουμε κι εσείς να το ευχαριστηθείτε. Είναι ένα έργο που έχει μια γλυκόπικρη γεύση. Σας εύχομαι καλή ψυχαγωγία και τα λέμε.